Γεια σου παιδιά, Crushed Gamers 365 εδώ, μόλις τώρα είπα Crushed Gamers. Okay, what the fuck. Crushed Gamer εδώ με ένα βίντεο και σήμερα παίζουμε Five Nights at Flamtis 2. Ένα horror map που είναι πάρα πολύ διάσημο στο ίντερνετ και είναι ένα fan-made παιχνίδι από τον δημιουργό που λέγεται John O'Crom, που είναι από τον Σκότκο, όχι, έχει δημιουργηθεί και ναι. Πολλοί το παίζουν, είναι fan-made. Το fan-made είναι αυτό που το φτιάχνουν άλλοι. Δεν είναι Five Nights at Freddy's το αληθινό. Fan-made, το φτιάχνουν άλλοι που τους αρέσει. Και είναι One Night at Flamtis, δηλαδή πρέπει να βιώσεις μία νύχτα, όχι πολλές, μία. Υπάρχει και το τρίτο παιχνίδι που μπορεί να το παίξω. Και ναι, επίσης θα αφήσω vote κάτω στο comment και στο description τι θα θέλατε να παίξω σε λίγο. Δεν θα σας πω τα παιχνίδια, μα θα σας πω στο description και στα comments. Για αυτούς που ξέρουν το description, δείτε στα comments. Επίσης, Crushed! Τέλειωνε! Sorry. 1 Weeks at Flamtis 3 έχει βγει ήδη και θα το παίξω σε λίγο μάλλον. Και συγγνώμη που δεν κάνω πολλά βίντεο. Μα τέλος πάντων, τα βίντεο δεν κάνω πολλά επειδή έχω δουλειές, συγγνώμη. Μα τέλος πάντων, let's go! Play game. Survive until 6 AM. Συγγνώμη που μιλάω πολύ πάντως. What the fuck. Yeah! Suck! Oh yeah! Yeah, μαλάκα, hardcore μουσική. Okay. Okay, τελείωσαμε. Okay, έχουμε κάμερα. Κουβάγια. Αεραγωγή. Laptop battery. Έχουμε μπαταρία στο laptop. What? Οκ, αλλά πρέπει να περιμένω. Πρέπει να είμαι λίγη ώρα στο laptop γι' αυτό, okay. Έχουμε αεραγωγούς. Που είναι γαμάτο λίγο. Okay. Φάμε σε φέρεις, μπλα μπλα μπλα. Αυτός το Winnie the Pooh. Μ' αρέσει αυτό που λέει die. Ακόμα ρε μαλάκα. Οκ. Σάιζε, δεν το κλείνω αυτό. Μήπως είναι αυτό για αυτούς που έρχονται στο... όταν έρχονται μπροστά και κλείνουν το φως για να μην με βλέπουνε. Αυτός είναι ο Flamty. Είναι βέβαιο. Υπάρχει ένα κλόν εδώ πέρα. Είναι ένα κουτάκι που κάτι έτσι. Okay. Έτσι. Είμαι όμορφος μαλάκα. Okay. Mamma mia, Luigi! What are you doing? Η μικρή μου αδερφή για να ξέρετε κάτι εκεί πέρα. Oh, what? Incoming. What? What? Oh! Είδα ότι στο μπλε δεν έρχοτανε. Έρχοτανε στο κόκκινο και τον έκλεισα. Okay. Νόμιζα πως είχα κάνει να κουνιέται. Το ορκίζομαι. Μέχρι τώρα τα πάω καλά. Hello. Okay. Είναι και αυτό εδώ πέρα. Είναι εδώ πέρα ένα... What? Fuck you. Έφυγε. No! Wrecked! Bitch! Okay. Επίσης δεν το είχα πει πριν, ας προσπαθήσουμε να πάρουμε 30 likes για αυτό το βίντεο. Είχατε δει στο πρώτο μου βίντεο, άμα πάτε θα δείτε ότι στην αρχή του βίντεο, δηλαδή στο Minecraft βίντεο άμα πάτε, θα δείτε ότι έχω βάλει τέτοιο. Πάλι έχω βάλει τέτοιο ένα συννεφάκι που λέει ας πάρουμε 50 likes, που είναι ωραίο, πηγαίνετε να το δείτε. Μα τέλος πάντων, μαλάκα, δεν μου είχε επιτευχθεί κανείς και η ώρα είναι μία. Η ώρα είναι μία. Η ώρα είναι μία. Μαλάκα. What is this? Scheiße. Oh! Bitch. Μαλάκα. No way. Απλά ήταν έτσι. Hello. Okay, bye. Έτσι. Πού είναι το κέικ μου?
Φλάμπτη, φύγε, λέει έτσι. Πού είναι τα κέικ μου? Όχι εδώ, οκ, bye. Οκ, αυτό είναι καινούριο. Αυτό είναι καινούριο. Αυτό είναι πολύ καινούριο. Γιατί αυτό πάει κάτω. Oh, scheiße. Μαλακά. Έχετε διάπαση, φοβάμαι. Oh, scheiße. Φύγε, δεν έχει κέικ. Οκ, bye. Κουκουβάγια. Oh no. Χριστό. Οκ, δεν χρειάζεται να ανησυχούμε τώρα, δεν χρειάζεται το κοιτάξω. Παίρνει ώρα μέχρι να έρθει. Γι' αυτό πρέπει να κάτσουμε να μην κάνει τόμ. Οκ. Hello. Gentleman. Οκ. Άρα με μια χαρά για τώρα. Νομίζω, όχι δεν ξέρω. Οκ, έφυγε, ήρθε τούτος. Αυτός ο μαλάκας φεύγει πολύ γρήγορα. Θα έρθει. Κλείστε τα πόδα. Νια. Double rigged. Okay. Μαλάκα, ήρθανε και οι δύο ταυτόχρονα. Like what the... Oh. Ήρθανε και οι δύο ταυτόχρονα. Oh, get wrecked. Fuck you. What? Ah, γάμο το. Αυτός ποιος είναι? Oh, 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 oh. Μαλάκα, τι είναι αυτός ο ήχος? Ακούω έναν ήχο τώρα. Αργυρό. Ρούλα. Μαλάκα, ανησυχώ. Είμαι ασφαλές ή όχι? Ακούω αυτόν τον ήχο. Ω, αυτό με τρόμαξε. Οκ, bye. Άγιο! Oh. Fuck me. Μαλάκα, fuck. Οκ, μάματε μία σινιτσάτσα. Μάζω. Οκ. Έφυγε αυτός ο μαλάκας. Πώς είναι ρε μαλάκα? Πούλια! Okay. Wrecked! Okay. Oh! Bye! Το γουρούνι, δείτε το γουρούνι μαλάκες! Το γουρούνι! Oh my god, what the fuck? Μαλάκα, η καρδιά μου πάει. Κάτσε. Πάει έτσι, πάει έτσι. What the fuck? Μαλάκα. Τα πήγα τόσο καλά. Βρήκα δύο easter eggs. Αν δεν ξέρετε, τα easter eggs είναι αυτά που βλέπεις στο παιχνίδι που είναι κρυμμένα κάπου πρέπει να δεις. Το πρώτο ήταν το κουρούνι που χαμογέλασε. Και το δεύτερο, ο Golden Flampty. Δεν ξέρω αν αυτό ήταν easter egg ή ήταν στο παιχνίδι ήδη. Πείτε μου κάτω στα comments άμα είναι ήδη στο παιχνίδι ή άμα δεν ήτανε. Θα με βοήθησε πολύ. Μα ευχαριστώ πολύ που το βίντεο, παιδιά. Με ευχαριστεί πάρα πολύ γιατί μου ζεσταίνει την καρδιά. Με βοηθάει πολύ στο να κάνω πιο πολλά βίντεο. Μα τέλος πάντων, ευχαριστώ παιδιά που το βίντεο. Κάντε subscribe, κάντε like το βίντεο γιατί με βοηθάει πολύ. Και άμα θέλετε να δείτε περισσότερα βίντεο, like και comments. Και επίσης θα αφήσω vote κάτω στο description και στα comments για το τι θέλετε. Και οι περισσότεροι που θα έχουν. Vote είναι αυτό που διαλέγει ο ένας το ίδιο παιχνίδι. Οι περισσότεροι που διαλέγουν το ίδιο παιχνίδι θα το παίξω. Τέλος πάντων, ευχαριστώ πολύ το βίντεο. Like, subscribe και ας δω στο επόμενο βίντεο. Crash Games out.